Δημητριάδης. Πολύ κοντά όλοι για την αρχή ακόμα. Πέρασε μπροστά ο Παυλουδάκης αυτή τη στιγμή. Προσεκτικά παιδιά, προσεκτικά, μπράβο έτσι. Μπράβο παιδιά, ήρεμα, έχετε 35 λεπτά στη διάθεσή σας. Βλέπω μια μάχη εδώ για την πρώτη θέση. Ο Πιτσουλάκης ο Μάριος με τον Παυλουδάκη τον Ερίκο. Και ακολουθάει από κοντά ο Αράκης. Έφαγε τούμπα τώρα ο Αράκης. Βλέπουμε καλή μάχη σε δύο πρώτες θέσεις. Προσεκτική και δύο, μπράβο. Όπα, έφαγε τούμπα τώρα ο Τσουλάκης. Παυλουδάκης πέρασε μπροστά και πήρε μια τροφή ανάσα. Βοηθεί πριν τη γραμματεία που τώρα έξαφαγε μια τούμπα. Έχουμε τώρα μάχη για τη δεύτερη θέση. Ο Μάριος είναι λίγο αγχωμένος. Παυλουδάκης Ερίκος πρώτος, Γαράκης δεύτερος, Πιτσουλάκης Μάριος τρίτος, τον ακολουθάει Δημητριάδης από κοντά, Κουτουράκης πέμπτος. Οι διαφορές είναι πολύ μικρές. Παυλουδάκης με Γαράκη έχουν 6 δευτερόλεπτα, Γαράκης με Πιτσουλάκη Μάριο έχουν 16 δευτερόλεπτα, Δημητριάδης 17 δευτερόλεπτα, Κουτουράκης 20 δευτερόλεπτα. Προσεκτικά, έρχεται. Παυλουδάκης έχει κάνει μια διαφορά. Αρκετή, δεύτερος είναι ο Γαράκης. Πέντε λεπτά αγώνα μέχρι στιγμής, 5 λεπτά. Από μπροστά μας περνάει νούμερο 1 το αγώνα, ο Παυλουδάκης ο Ερίκος. Είχε αποκτήσει μια καλή διαφορά το δεύτερο το Γαράκι.
Τώρα εκεί. Παυλουδάκης πρώτος. Πίσω του είναι ο Γαράκης, 15 δευτερόλεπτα πίσω. Τρίτος ο Πιτσουλάκης ο Μάριος, 7 δευτερόλεπτα πίσω του. Δημητριάδης 14 δευτερόλεπτα πίσω από τον Πιτσουλάκη. Βουντουράκης 9 δευτερόλεπτα πίσω από τον Δημητριάδη. Ο πρώτος με το δεύτερο έχουν σχεδόν μισή πίστα διαφορά. Παυλουδάκης πρώτος, Γαράκης δεύτερος, Πιτσουλάκης Μάριος τρίτος, Δημητριάδης τέταρτος, Βουντουράκης πέμπτος. Γαράκης μέσα! 7,5 λεπτά αγώνα, 7,5 λεπτά αγώνα αυτή τη στιγμή. Ο Δημητριάδης με το Βουντουράκη παίζουν για την θέση. Πέρασε ο Δημητριάδης μπροστά από το Βουντουράκη. Παυλουδάκης Ερίκος πρώτος, με διαφορά σχεδόν ενός γύρου από το δεύτερο. Παυλουδάκης, Γαράκης, Βουντουράκης, Δημητριάδης, Πιτσουλάκης. Μετά από τους αδερφοδιασμούς, η κατάταξη δεν έχει αλλάξει σημαντικά. Βουντουράκης έχει ένα πρόβλημα με το δεν παίρνει μπροστά το μοτέρ του. Λεπτά ακόμα αγώνα, 25 λεπτά αγώνα ακόμα. Και τι καπάκι έτσι, μου θυμίζει εμένα ρε φίλε. Έλα ένας χαμός.
Έχει μειώσει λίγο γαράκι στη διαφορά του. Άμα πάει λίγο πιο προσεκτικά θα πλησιάσει. Είναι στα 24 δευτερόλεπτα η διαφορά, από εκεί που ήταν 35. Ο ένα περνάει 2